Bella guys, Ζόρις 13 εδώ πέρα. Και βλέπετε το logo μας. Λοιπόν, δεν είναι το κανονικό μας logo, είναι το προσωρινό. Αλλά δεν σας νοιάζει αυτό, εσείς βλέπετε ανακοίνωση στο τίτλο, θα δείτε την ανακοίνωση. Λοιπόν, θέλω να σας ρωτήσω, σας πειράζει να κάνω στα 3 βίντεο που θα κάνω την εβδομάδα, 2-3 βίντεο που θα κάνω την εβδομάδα, να βγαίνει το ένα να είναι αγγλικό? Ούτε για subs, για views, νομίζω το ξέρετε ήδη αυτό. Έτσι κι αλλιώς το YouTube είναι καθαρά χόμπι. Νομίζω πως δεν θα σας πειράξει πολύ. Γράψτε μου κάτω άμα θέλετε να κάνω και ένα αγγλικό βίντεο. Έτσι για αλλαγή, ξέρω εγώ. Άμα συμφωνείτε γράψτε από κάτω comment ναι, αν όχι γράψτε όχι. Και like, άμα θέλετε να υποστηρίξετε. Θα έχετε καινούργια βίντεο και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.